Καλή χρονιά. Είμαι η Μυρτώ και σήμερα θα σας δείξω το αλμπουμάκι που έφτιαξα για τα Χριστούγεννα. Πήρα δώρο την πρωτοχρονιά μια high definition κάμερα, οπότε αποφάσισα να τραβήξω ένα βίντεο δοκιμαστικό. Το αλμπουμάκι που θα σας δείξω είναι φτιαγμένο στα πρότυπα του Smash. Είναι δηλαδή διάφορα κομμάτια χαρτί, πολλά από τη συλλογή της October Afternoon 25 Days of Christmas, αλλά και διάφορα άλλα που έχουν ξεμείνει στο στάσι μου. Τα έδωσα σε βιβλίο πριν την αρχή του Δεκεμβρίου και από εκεί και πέρα υποτίθεται ότι θα το γέμιζα. Αν και είμαι γραμμένη στο course της email Journal Your Christmas, τα prompts φέτος μου φαινόντουσαν και άσχετα και με την κατάσταση στην Ελλάδα και με την ψυχολογική μου κατάσταση, γιατί τα περισσότερα λένε για ψώνια, για βόλτες, για glamour πράγματα που εμείς φέτος δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Οπότε, ενώ είχα βάλει τα πρώτα πράγματα που πήγαμε μέσα, το άφησα. Όταν κατά το τέλος του χρόνου αποφάσισα ότι τελικά είναι και άλλα πράγματα εκτός από τα ψώνια και όλα αυτά, είναι όλες οι μικρές χαρές που περνάμε με τα παιδιά μας, τις μικρές βόλτες που κάνουμε, ό,τι μπορούμε, το γέμισα. Το τελείωσα χτες και τώρα θα σας το δείξω. Είναι ένας εύκολος τρόπος να χρησιμοποιήσεις όλα τα παλιά χαρτάκια, κομματάκια που δεν ξέρεις τι να τα κάνεις, να τα δέσεις από πριν και όποτε έχεις καμιά φωτογραφία ή κάποιο γεγονός να γράψεις, με 2-3 πραγματάκια να μπορέσεις να κάνεις μια σύνθεση που θα σου θυμίσει αυτά που θα ήθελες να θυμάσαι. Οι εκτυπώσεις που έχω κάνει αυτού του τύπου έχουν γίνει όλες από διάφορα sites στο ίντερνετ, free sites. Εδώ είναι ο έλεγχος της κόρης μου, ας πούμε. Ο πρώτος που πήραμε κιόλας, μια και είμαστε πρωτάκια. Και εδώ είναι οι βόλτες που κάναμε στο μολ του Αγίου Δημητρίου. Το πρόγραμμα της γιορτής της μουσικής. Και η φατσούλα της με κάτι που έφτιαξε στα καλλιτεχνικά. Η συνταγή που φτιάξαμε τα μελομακάρονα φέτος, πολύ πετυχημένη. Το πρόγραμμα από τη Λυρική, όπως και τα διάφορα σινεμά που πήγαμε. Μια πολύ καλή παράσταση που είδαμε στο Μέγαρο Μουσικής, στο Σταυρό του Νότου. Και τα διάφορα εισιτήριά μας. Οι φωτογραφίες μας την πρωτοχρονιά και μια ωραία τσεπούλα για το γράμμα για τον Άγιο Βασίλη και μια ζωγραφιά που μου έφτιαξε η κόρη μου. Μια διάφανη τσεπούλα για καρτούλες που πήρα φέτος από τα κορίτσια. Αυτά είναι κάρτες από την εκδρομή που πήγαμε στο Καρπενήσι. Διάφορες οικογενειακές στιγμές. Τα λαχεία που όπως πάντα δεν κέρδισαν. Διάφορα στιγμιότυπα από το Καρπενήσι. Και οι διάφοροι χάρτες και διαφημιστικά που πήραμε. Και λίγο χιόνι. Τα tags που έφτιαξα φέτος για να βάλω πάνω στα δώρα μου.
τσεπούλες πάλι για διάφορα μεμοραμπίλια, τα κρασιά που ήπιαμε, οι χαρακτήρες από το πρώτο RPG παιχνίδι της κόρης μου. Και αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Και του χρόνου.